Κάθε εποχή έχει τον ιό της. Κάποτε ήταν η πανούκλα, ύστερα η ισπανική γρίπη. Τον 21ο αιώνα λένε ότι ήταν ο κορονοϊός, μα ίσως να κάνουν όλοι λάθος. Γιατί ο πιο επικίνδυνος ιός δεν ζει στο σώμα, ζει στο μυαλό. Δεν έχει RNA, δεν έχει αντισώματα, δεν χρειάζεται σταγονίδια για να μεταδοθεί. Μεταδίδεται με scroll, με ένα like, με μία φράση που ακούγεται σωστή. Ξεκίνησε σιωπηλά, ανάμεσα σε ένα post για αυτοβελτίωση και ένα άλλο για τη μεγάλη αποκάλυψη που τα ΜΜΕ δεν θα σου δείξουν. Εξαπλώθηκε μέσα από οθόνες, pixels και ψευδοβεβαιότητες. Και πριν προλάβουμε να το καταλάβουμε, έγινε παγκόσμιο. Η μεγαλύτερη πανδημία της ανθρωπότητας, η πανδημία της βλακείας. Η λέξη βλακεία ακούγεται επιθετική, αλλά εδώ δεν μιλάμε για χαμηλό IQ, μιλάμε για κάτι πολύ πιο ύπουλο, την ηθελημένη άγνοια. Αυτό το γλυκό δηλητήριο του «δεν χρειάζεται να μάθω, ξέρω ήδη». Την πίστη ότι η άποψη είναι ίση με τη γνώση. Την πεποίθηση ότι η αλήθεια είναι όποια βολεύει το εγώ. Η βλακεία δεν είναι έλλειψη πληροφορίας, είναι άρνηση διόρθωσης και αυτό την κάνει ανίκητη. Για χιλιάδες χρόνια η ανοησία περιοριζόταν στη γειτονιά, στο καφενείο, στο τραπέζι. Τώρα όμως έχει Wi-Fi, έχει κάμερα, έχει κοινό και κάθε φορά που κάποιος ανεβάζει ένα βίντεο, κάπου ένα εγκεφαλικό κύτταρο πεθαίνει. Για πρώτη φορά στην ιστορία η ανθρωπότητα κατάφερε κάτι συγκλονιστικό. Εκδημοκράτησε τη γνώση, αλλά μαζί της εκδημοκράτησε και τη βλακεία. Το 1999 δύο ψυχολόγοι, οι Dunning και Kruger, έκαναν ένα απλό πείραμα. Ρώτησαν ανθρώπους να αξιολογήσουν τις ικανότητές τους. Οι χειρότεροι πίστευαν πως ήταν εξαιρετικοί, οι καλύτεροι πως ήταν μέτριοι. Έτσι γεννήθηκε το φαινόμενο Dunning-Kruger, η επιστημονική απόδειξη ότι όσο λιγότερα ξέρεις, τόσο πιο σίγουρος είσαι πως έχεις δίκιο. Ο εγκέφαλος, βλέπεις, αγαπά την αυτοπεποίθηση. Κάθε φορά που νιώθουμε ότι έχουμε δίκιο, απελευθερώνει ντοπαμίνη. Μια μικρή, γλυκιά δόση εφορίας. Είτε έχουμε δίκιο, είτε όχι. Η ανοησία, βιολογικά, είναι εθιστική. Όταν δεν ξέρεις, έχεις αμφιβολία. Όταν νομίζεις ότι ξέρεις, έχεις σιγουριά. Και η σιγουριά είναι πιο ευχάριστη από την αλήθεια. Η πραγματική ανοησία δεν είναι σκοτάδι, είναι φως που σε τυφλώνει. Και κάπως έτσι ο κόσμος γέμισε ειδικούς. Ειδικούς χωρίς γνώση, αλλά με πεποίθηση. Ειδικούς που δεν ψάχνουν να μάθουν, αλλά να αποδείξουν ότι είχαν δίκιο εξ αρχής. Τα κοινωνικά δίκτυα δεν εφήβραν τη βλακεία. Απλώς τις έδωσαν αλγόριθμο. Ο αλγόριθμος δεν ενδιαφέρεται για την αλήθεια. Ενδιαφέρεται για το engagement, για το πόσο θυμίζεις, σοκάρεις, διχάζεις. Η ανοησία είναι ιδανική για αυτό. Είναι απλή, έντονη, συναισθηματική. Δεν χρειάζεται σκέψη, χρειάζεται αντίδραση. Ένα emoji, ένα share, μια φράση τύπου «ξυπνήστε». Και κάθε φορά που αντιδράς, ο αλγόριθμος μαθαίνει. Αυτό λειτουργεί, λέει, και το προωθεί. Έτσι η βλακεία δεν πολεμάται, ενισχύεται. Τα κοινωνικά δίκτυα έγιναν θερμοκήπια για την ηλιθιότητα. Εκεί κάθε θεωρία, κάθε παρανόηση, κάθε ψευδοεπιστήμη βρίσκει γόνιμο έδαφος. Κάθε share είναι λείπασμα, κάθε viral βίντεο είναι μετάλλαξη. Η αλήθεια αντίθετα έχει ένα πρόβλημα. Δεν προκαλεί έντονα συναισθήματα. Δεν σε κάνει να ουρλιάξεις «wow». Θέλει χρόνο, προσοχή και κριτική σκέψη. Πράγματα που δεν χωρούν σε ένα βίντεο των 20 δευτερολέπτων. Έτσι, χωρίς να το καταλάβουμε, ο κόσμος μετατράπηκε σε ένα τεράστιο reality όπου κερδίζει όχι ο πιο λογικός, αλλά ο πιο δυνατός στη φωνή. Κάθε μέρα δισεκατομμύρια άνθρωποι σκρολάρουν μέσα σε έναν ωκεανό πληροφοριών, ψάχνοντας κάτι που θα τους κάνει να νιώσουν και όχι να μάθουν. Και ο ιός της ανοησίας ταξιδεύει από οθόνη σε οθόνη, πιο γρήγορα από κάθε ανθρώπινη σκέψη. Η ανοησία δεν είναι τυχαία, είναι αναγκαία, γιατί ο άνθρωπος χρειάζεται απλότητα. Ο εγκέφαλος έχει φτιαχτεί να αναζητά μοτίβα, όχι αλήθειες. Η πραγματικότητα είναι χαοτική, γεμάτη ασάφεια. Η βλακεία τη μετατρέπει σε αφήγηση, σε κάτι που βγάζει νόημα. Ο κόσμος είναι περίπλοκος, η ανοησία τον κάνει κατανοητό.
Φταίνε οι κυβερνήσεις, οι εταιρείες, τα μυστικά σχέδια, όλα γίνονται ξαφνικά εύκολα. Η ψυχή ησυχάζει γιατί έχει βρει τον ένοχο. Η βλακεία είναι ψυχολογικό αναλγητικό. Αναισθητοποιεί την αγωνία του αγνώστου και σε κάνει να νιώθεις ότι έχεις τον έλεγχο, έστω και αν είναι ψευδαίσθηση. Και μέσα σε έναν κόσμο που αλλάζει με ρυθμούς μηχανής, οι άνθρωποι ψάχνουν βεβαιότητες όπως κάποτε ψάχναμε θεούς. Ακόμα και αν είναι ψεύτικες, προτιμούν τις απλές απαντήσεις από τη σύνθετη αλήθεια. Η ηλιθιότητα δεν είναι απουσία σκέψης, είναι προστασία από τον φόβο του να σκεφτείς. Η βλακεία είναι πιο παλιά από τον άνθρωπο. Υπήρχε σε κάθε αυτοκρατορία που κατέρευσε, σε κάθε δόγμα που έγινε τυραννία, σε κάθε φλόγα που έκαψε βιβλία. Κάθε εποχή νομίζει πως είναι η πιο έξυπνη. Κι όμως κάθε εποχή ξανακάνει τα ίδια λάθη. Η ανοησία φοράει κάθε μορφή. Την πολιτική, τη θρησκευτική, την επιστημονική, την ψηφιακή. Δεν έχει πρόσωπο ούτε ιδεολογία. Έχει μόνο μία σταθερά. Την αλαζονία του «εγώ ξέρω». Και εκεί είναι η ρίζα του κακού, στην πεποίθηση ότι η γνώση είναι κατοχή και όχι πορεία. Ότι κάποτε έφτασες και δεν χρειάζεται να προχωρήσεις. Από τη στιγμή που σταματάς να ρωτάς γιατί, η σκέψη πεθαίνει και όταν πεθαίνει η σκέψη γεννιέται η βλακεία. Στον πυρήνα της η ανοησία είναι φόβος. Φόβος για το άγνωστο, φόβος να αποδεχτείς ότι ίσως να είσαι λάθος. Φόβος να κοιτάξεις μέσα σου και να πεις «δεν ξέρω». Κι όμως εκεί βρίσκεται η αρχή κάθε σοφίας. Ο Σωκράτης το είπε πριν χιλιάδες χρόνια. «Εν είδα ότι ουδέν είδα». Ο σημερινός άνθρωπος λέει «το είδα σε βίντεο». Η βλακεία είναι η άρνηση να ξεβολευτείς από την ψευδαίσθηση, γιατί η αλήθεια πονάει και κανείς δεν θέλει να πονέσει. Η βλακεία δεν θα νικηθεί με βρισχές ή σαρκασμό. Δεν γιατρεύεται με προσβολή, μόνο με σκέψη. Αυτή είναι η επανάσταση του νου. Η πραγματική επανάσταση δεν θα έχει σημαίες ούτε ηγέτες. Θα ξεκινήσει σιωπηλά. Κάθε φορά που κάποιος θα ρωτάει «είναι αλήθεια αυτό» πριν πατήσει share. Θα ξεκινήσει όταν μάθουμε να αμφιβάλλουμε ξανά. Να λέμε «ίσως κάνω λάθος». Να ψάχνουμε πηγές, να ακούμε, να ρωτάμε. Όχι για να κερδίσουμε ένα επιχείρημα, αλλά για να καταλάβουμε τον άλλον. Η γνώση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι άμυνα. Το μοναδικό εμβόλιο απέναντι στη βλακεία είναι η παιδεία της σκέψης. Η συνήθεια να ελέγχεις πριν πιστέψεις, να ρωτάς πριν θυμώσεις, να ακούς πριν απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να σώσεις τον κόσμο, αρκεί να μην γίνεις μέρος του προβλήματος, να κρατήσεις το νου σου καθαρό, την αμφιβολία σου ζωντανή και το χιούμορ σου αιχμηρό, γιατί χωρίς αυτό ο άνθρωπος χάνει το τελευταίο του όπλο. Κάθε φορά που εξηγείς κάτι απλά, όχι για να εντυπωσιάσεις, αλλά για να το καταλάβει ο άλλος, είναι μία μικρή επανάσταση. Κάθε φορά που γελάς με τη βλακεία χωρίς να τη μισείς, είναι μία νίκη του νου απέναντι στο χάος. Η επανάσταση της λογικής δεν θα γίνει στους δρόμους, θα γίνει μέσα στα μυαλά μας. Και όταν αρκετοί άνθρωποι ανάψουν αυτή τη μικρή σπίθα, θα δεις πως ο κόσμος μπορεί ακόμα να σωθεί. Η βλακεία δεν έχει πατρίδα, ούτε φιλή. Είναι ο κοινός μας εχθρός, μα και η κοινή μας ευκαιρία. Να θυμηθούμε ότι μπορούμε ακόμα να σκεφτούμε. Γιατί, όπως είπε ο Καμί, το ψέμα νικά μόνο όταν οι άνθρωποι σταματούν να σκέφτονται. Και όσο υπάρχει έστω ένας άνθρωπος που σκέφτεται, η αλήθεια δεν πεθαίνει ποτέ.